για την άρση του κολλήματος της ιδιότητας του υποψηφίου ευρωβουλευτή και του βουλευτή, που ουσιαστικά δημιουργεί νέες συνθήκες και νέα δεδομένα εν ώψη της διεξαγωγής των ευρωεκλογών, ήταν αμφίβολα το σημείο της ημέρας, το οποίο προκάλεσε πολιτική αντιπαράθεση ανάμεσα στην κυβέρνηση και την αξιωματική αντιπολίτευση. Κατά τα άλλα, η επίσκεψη του Πρωθυπουργού στο Δημόκρητο, η συζήτηση με νέους ερευνητές και νέους επιστήμονες, ένα θέμα το οποίο απασχολεί εκ των πραγμάτων μια χώρα η οποία έχει εξέλθει από τα μνημόνια και αναζητά ουσιαστικά το στίγμα της και την ανάπτυξη που μπορεί να προκαλέσει αυτό την επόμενη περίοδο, και η ομιλία αύριο του Κυριάκου Μητσοτάκη για το ίδιο θέμα στις Βρυξέλλες, είναι τα θέματα που δημιουργούν ένα πλαίσιο σχετικά με την πολιτική επικαιρότητα. Από την άλλη, η αντιπολίτευση σηκώνει τους τόνους σχετικά με τις πλημεληματικές διώξεις για την τραγωδία στη Μάνδρα, και την ίδια ώρα τα εκλογικά σενάρια σχετικά με το χρόνο διεξαγωγής των εθνικών εκλογών και αυτό που λέγαμε χθες το βράδυ ότι είπε ο Πρωθυπουργός στην εκδήλωση με τους νέους που διοργάνωσε ο Στέλιος Κούλογλου χθες, ανοίγει ουσιαστικά τον διάλογο σχετικά με το χρόνο διεξαγωγής των εκλογών. Η Νέα Δημοκρατία επιμένει ότι ενδεχομένως οι εκλογές διεξαχθούν τον Μάιο. Η κυβέρνηση καθιστά σαφές ότι θα εξαντλήσει τη θητεία της και θα πάμε σε εθνικές εκλογές τον Οκτώβριο. Όλα αυτά και πολλά άλλα θέματα της επικαιρότητας θα συζητήσουμε απόψε εδώ με τον Υπουργό Επικρατείας και κυβερνητικό εκπρόσωπο, τον κύριο Δημήτρη Τζανακόπουλο. Κύριε Υπουργέ, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Τον υποψήφιο στον Βόρειο Τομέα με την Νέα Δημοκρατία, στον Βόρειο Τομέα της Β' Αθηνών, πρώην Υπουργό, τον κύριο Θόδωρο Ρουσόπουλο. Κύριε Ρουσόπουλε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστώ που είστε εδώ. Εγώ για την πρόσκληση. Και δύο εδώ καλούς φίλους, πολιτικούς συντάκτες της δημόσιας τηλεόρασης, τον Γιάννη Φασουλά και τον Γιάννη Τρουπή. Καλησπέρα, καλησπέρα συνάδελφοι. Καλησπέρα, καλησπέρα. Νομίζω, Γιάννη και Γιάννη, ότι υπάρχει έτσι μια ενδιαφέρουσα σημειολογία απόψε. Έχουμε τον νυν κυβερνητικό εκπρόσωπο, τον κυβερνητικό πρόκειο εκπρόσωπο έτσι, μιας κυβέρνησης της αριστεράς και τον κυβερνητικό εκπρόσωπο της κυβέρνησης Καραμαλή. Ο μεν Δημήτρης Τζανακόπουλος είναι ο κυβερνητικός εκπρόσωπος μιας κυβέρνησης μετά τα μνημόνια. Ο Θόδωρος Ρουσόπουλος ήταν ο τελευταίος κυβερνητικός εκπρόσωπος πριν η χώρα μπει στα μνημόνια. Οπότε νομίζω ότι η σημειολογία αυτή έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και θα δημιουργήσει. Πάντως τα μνημόνια θα κουβεντιάσουμε από ό,τι κατάλαβα. Αυτό είναι το between, το έτσι, είναι το ενδιάμεσο. Το ενδιάμεσο το οποίο όμως έχει κοστίσει, υπό την έννοια ότι κάποια στιγμή πρέπει να δούμε ποιος ευθύνεται για το πριν και τι θα γίνει μετά, την επόμενη μέρα. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, θέλω να ξεκινήσω από εσάς και να σταθούμε λίγο στην επικαιρότητα, γιατί πραγματοποιήθηκε σήμερα μία τηλεδιάσκεψη με τους θεσμούς για ένα θέμα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Νομίζω ότι τα δύο θέματα που απασχολούν περισσότερο αυτόν τον καιρό είναι το θέμα της προστασίας της πρώτης κατοικίας και η ρύθμιση με τις 120 δόσεις. Δύο ζητήματα που αφορούν πολλές οικογένειες, πολλά φυσικά πρόσωπα, και βεβαίως είναι σαφές ότι αντανακλάς σε αυτά η πραγματική οικονομία. Ποια θα είναι δηλαδή η επόμενη μέρα στην πραγματική οικονομία. Υπάρχει μπλόκο, υπάρχει εμπλοκή μάλλον με τους θεσμούς στο θέμα αυτό, θα έχουμε σύντομα λύση? Δεν υπάρχει καμία εμπλοκή, κύριε Κοντρότσο. Ξέρετε πολύ καλά ότι για την ελληνική κυβέρνηση είναι θέμα πρώτης προτεραιότητας η ρύθμιση του πλαισίου προστασίας της πρώτης κατοικίας, ιδιαίτερα για τις λαϊκές κατοικίες, για τις κατοικίες εκείνων οι οποίοι βρέθηκαν να σηκώνουν δυσανάλογα βάρη την περίοδο της κρίσης. Νομίζω ότι σε αυτό ακριβώς, αυτή τη γενική αρχή, αν θέλετε, συμφωνούν όλοι οι εποπτικοί του τραπεζικού συστήματος θεσμοί και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Από εκεί και πέρα υπάρχουν διάφορες λεπτομέρειες οι οποίες τεχνικού χαρακτήρα, τις οποίες πρέπει να δούμε σε σχέση με το μέτρο αυτό και τις επιμέρους ρυθμίσεις οι οποίες θα πρέπει να γίνουν για να καταλήξουμε σε μια συμφωνία, σε ένα ζήτημα το οποίο, όπως ξέρετε, στο οποίο, όπως ξέρετε, οι ευρωπαϊκοί θεσμοί και ιδιαίτερα η
Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έχουν κεντρικό ρόλο. Δηλαδή, η συζήτηση η οποία γίνεται αυτή τη στιγμή δεν αφορά αυτό που θα λέγαμε το πλαίσιο, αν θέλετε, της μεταμνημονιακής παρακολούθησης και εποπτείας. Ναι. Είναι οποιοδήποτε ζήτημα αφορά την διαχείριση των δανείων, την μείωση των κόκκινων δανείων κλπ. Κλπ. Σε οποιαδήποτε χώρα της Ευρώπης πρέπει να συζητηθεί και με την Κομισιόν, αλλά και με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αλλά και με τον SSM, δηλαδή τον Εποπτικό Μηχανισμό του Ευρωσυστήματος, για να μπορέσει να ασκηθεί η συγκεκριμένη εποπτεία και να καταλήξουν, εν πάση περιπτώσει, να καταλήξουμε στις συγκεκριμένες ρυθμίσεις. Δηλαδή, να σας θυμίσω, ας πούμε, τα όσα είχαν γίνει πριν από 1,5 περίπου χρόνο με στις τράπεζες στην Ιταλία, όπου είχαμε μια πάρα πολύ σκληρή διαπραγμάτευση μεταξύ της Ιταλικής κυβέρνησης τότε, των Ευρωπαϊκών Θεσμών και της Κομισιόν, αλλά και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, για μια χώρα η οποία, ξέρετε, ότι ποτέ δεν πέρασε από μνημόνιο. Ναι. Επομένως, νομίζω ότι η συζήτηση θα συνεχιστεί μέχρι τις 25 του Μάρτη, πιστεύω ότι 25 έχουμε το Euro Working Group. Είναι το Euro Working Group. Νομίζω ότι θα έχουμε καταφέρει να καταλήξουμε στο πλαίσιο αυτό και στη συνέχεια θα νομοθετήσουμε με βάση τον σχεδιασμό τον οποίο το οποίο κάνει. Θα πρέπει να επικυρωθεί και στο Euro Group της 5ης Απριλίου ή θα προχωρήσετε στην νομοθέτηση. Ξαναλέω ότι αυτή τη στιγμή βρεθεί μια συμφωνία με τους εποπτικούς θεσμούς του τραπεζικού συστήματος, δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα στο επίπεδο του Euro Άρα, Working Group. Άρα η κρίσιμη ημερομηνία είναι 25 Μαρτίου το Euro Working Group. Δεν ξέρω τώρα για ποιο λόγο, ας πούμε, ξέρετε, οξύνουμε το λεξιλόγιο λέγοντας κρίσιμο. Δεν υπάρχει κάτι. Κρίσιμο για τον κόσμο που θέλει να τελειώνει μια εκκρεμότητα που τον απασχολεί. Γι' αυτό ναι, το λέω. Το καταλαβαίνω. Αλλά σας ξαναλέω ότι εδώ έχουμε μια συζήτηση η οποία αφορά τεχνικές λεπτομέρειες της ρύθμισης αυτής και πάρα πολύ σύντομα θα κατατεθεί. Και πότε θα νομοθετήσετε μετά? Πάρα πολύ σύντομα. Δεν είναι κάτι το οποίο. Μια και μιλάτε για την νομοθέτηση. Κύριε Υπουργέ, όλο τον τελευταίο καιρό γίνεται μια συζήτηση προκειμένου να αντιμετωπιστεί το θέμα των στρατηγικών κακοπληρωτών. Mm. Αυτή είναι η φράση η οποία χρησιμοποιείται. Και ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω το εξής. Για τους στρατηγικούς καλοπληρωτές, καλή ώρα απέναντί σας έχετε ένα. Λοιπόν, τι θα γίνει? Δηλαδή, βρήκαμε λύση για τους στρατηγικούς κακοπληρωτές. Θα υπάρξει ένα πλαίσιο και μια συμφωνία μεταξύ της Αθήνας και των θεσμών. Θα πάμε σε μια νομοθετική ρύθμιση και θα υπάρξει και μια ρύθμιση για αυτούς τους ανθρώπους που χρωστάνε λεφτά. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, οι οποίοι είναι συνεπείς με τις υποχρεώσεις τους απέναντι στις τράπεζες, δεν θα πρέπει να υπάρξει και ένα κίνητρο? Ακούστε. Κάθε φορά που γίνεται αυτή η συζήτηση που πρέπει η κυβέρνηση να διαχειριστεί το ζήτημα της ρύθμισης των κόκκινων δανείων ή των ρυθμίσεων σε ασφαλιστικά ναι. ταμεία ή σε εφορίες κλπ. Πρέπει να διαχειριστούμε δύο αντίθετες, αν θέλετε, καταστάσεις, κοινωνικές πρακτικές και κοινωνικές προσδοκίες. Από τη μία μεριά έχουμε τους ανθρώπους οι οποίοι με δυσκολία καταφέρουν να είναι συνεπείς και στις τράπεζες και στην εφορία και στα ασφαλιστικά ταμεία και οπουδήποτε. Και από την άλλη μεριά έχουμε κάποιους οι οποίοι για λόγους που σχετίζονται με την κουλτούρα αποπληρωμής που υπάρχει στη χώρα, επιλέγουν με στρατηγικό τρόπο να μην πληρώνουν. Εδώ όμως υπάρχει και μια τρίτη γκρίζα ζώνη, αν θέλετε. Δηλαδή οι άνθρωποι εκείνοι, που δεν μπορούν, οι οποίοι παρά το γεγονός ότι θέλουν να πληρώσουν, δεν έχουν τη δυνατότητα εξαιτίας της παρατεταμένης οικονομικής κρίσης, εξαιτίας του γεγονότος ότι έχασαν τη δουλειά τους, εξαιτίας του γεγονότος ότι βρέθηκαν με μειωμένο μισθό, για χίλιους λόγους, τους οποίους ξέρουμε και οι οποίοι σχετίζονται, όπως είπα προηγουμένως, με την οικονομική κρίση της τελευταίας οκταετίας. Επομένως, ακριβώς γι' αυτό το λόγο μπαίνουν κριτήρια σε όλες αυτές τις ρυθμίσεις που σχετίζονται με το διαθέσιμο εισόδημα, με το ύψος της οφειλής, με τον τρόπο που δημιουργήθηκε, για να μπορέσουμε να περιορίσουμε, ναι. εν πάση περιπτώσει, τη ρύθμιση αυτή και την αναφορά της στο πεδίο εφαρμογής της στους ανθρώπους εκείνους οι οποίοι δεν επέλεξαν να είναι ασυνεπείς προς τις υποχρεώσεις τους, αλλά αντίθετα αναγκάστηκαν να γίνουν ασυνεπείς προς τις υποχρεώσεις τους για λόγους οι οποίοι είναι κοινωνικοί, οικονομικοί και σχετικοί. Κύριε Υπουργέ, να ρωτήσω λίγο. Άρα λοιπόν. Έχει εφαρμόσει ήδη. Με συγχωρείτε, κύριε Φασουλάκη. Λοιπόν, θα τη συντονίσω εγώ την κουβέντα, κύριε Φασουλάκη και κύριε Τρουπή. Το γεγονός ότι αποκλείονται από τις ρυθμίσεις αυτές άνθρωποι οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν, αλλά παρόλα αυτά επιλέγουν να μην πληρώσουν, είναι ακριβώς το κίνητρο για να είναι ο καθένας μας συνεπής. Είναι κατανοητό αυτό και μάλιστα επειδή είμαστε όλοι εμείς περισσότερο δημοσιογραφικά παλιοί, θυμάμαι, κύριε Ρουσόπουλε, σαν τώρα το θυμάμαι, την καμπάνια που κάνατε επί κυβέρνησης Καραμαλή
Γιώργος Αλογοσκούφης στο Υπουργείο Οικονομικών για τη φορολογική συνείδηση και τον ειλικρινή φορολογούμενο. Θέλω να πω, αγαπητέ Γιάννη Φασουλά, ότι αυτή είναι μια συζήτηση τόσο παλιά όσο το ελληνικό κράτος, και εγώ δεν θυμάμαι ποτέ το ελληνικό δημόσιο να επιβράβευσε ειλικρινής φορολογούμενος. Με συγχωρείς. Αυτό θα πω προηγουμένως, ότι υπάρχει μια πρακτική από την πλευρά της ΔΕΗ, μικρή αλλά θετική, που λέει όσοι είναι καλοπληρωτές τους κάνω 15% έκπτωση. Αυτό αναγράφεται στο λογαριασμό. Λέω λοιπόν εγώ ότι αυτοί που είναι καλοπληρωτές και δεν χρωστούν στις τράπεζες, ό,τι αφορά το δάνειο που έχουν παραμιλάει για τα στεγαστικά, να έρθει η τράπεζα μετά από μια συμφωνία με την κυβέρνηση και να πει: εκεί που πληρώνεις 2,5% επιτόκιο, να μην πληρώνεις 2,5%, να πληρώνεις 2%. Πολύ σύντομο, συγγνώμη κύριε Ρουσόπουλε, μία ερώτηση στον Υπουργό, γιατί εγώ είμαι λίγο μπερδεμένος ακόμα. Τελικά έχουμε βγει από τα μνημόνια ή δεν έχουμε βγει από τα μνημόνια, κύριε Υπουργέ? Γιατί καταλαβαίνω, άκουσα και την τοποθέτησή σας, ότι συζητάμε πολύ με τους θεσμούς. Εάν είχαμε βγει από τα μνημόνια, όπως θεωρεί και το έχει πει η κυβέρνηση σε κάθε τόνο, θα χρειαζόταν τόσο συζήτηση? Επίσης, γιατί εγώ θέλω να, συγγνώμη, να βάλω και μια παράμετρο, ότι έχουμε, ας πούμε, το θέμα των 120 δόσεων για τις εφορίες. Έχουμε ζητήματα τα οποία αφορούν πολύ κόσμο. Αν για όλα αυτά θέλουμε το ζήτημα των 120 δόσεων, το πράσινο φως. Καταρχάς, το ζήτημα των 120 δόσεων είναι για τα ασφαλιστικά ταμεία, για τις εφορίες. Δεν αφορά ρυθμίσεις που σχετίζονται με τα μνημονιακή παρακολούθηση. Αυτό κρατήστε το. Άρα μπορούμε μόνοι μας να το κάνουμε. Που σας είπα, δεύτερο πράγμα που σας είπα. Έχει ανακοινωθεί όμως αυτό, Γιάννη. Δεν έχει ανακοινωθεί. Για τα ασφαλιστικά ταμεία. Και από το Υπουργείο Οικονομικών έχει ανακοινωθεί κτλ. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας πω το εξής. Ότι σε ό,τι αφορά το θέμα των τραπεζών, επειδή θέσατε το ζήτημα της συζήτησης, εγώ ήξερα ότι θα τεθεί και γι' αυτό το απάντησα προκαταρκτικά. Σας θύμισα ότι πριν από 1,5 χρόνο στην Ιταλία, για θέματα που σχετίζονταν με το τραπεζικό σύστημα της Ιταλίας, η οποία Ιταλία ποτέ δεν ήταν σε μνημονιακή κατάσταση, δεν ήταν ποτέ σε πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής, έγινε μια συζήτηση η οποία κράτησε ολόκληρους μήνες για να μπορέσει να ρυθμιστεί το τοπίο, το τραπεζικό στη γειτονική μας χώρα. Επομένως, το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή συζητάμε, όπως σας είπα, με τους τραπεζικούς θεσμούς και με την Κομισιόν για τα ζητήματα που αφορούν τις τράπεζες, δεν είναι κάτι το οποίο εντάσσεται με αυτή την έννοια τη στενή στην μεταμνημονιακή παρακολούθηση. Είναι κάτι το οποίο η ελληνική κυβέρνηση, οποιαδήποτε ελληνική κυβέρνηση, θα όφιλε να το κάνει ανεξαρτήτως συγκυρίας, ανεξαρτήτως κατάστασης, ανεξαρτήτως μνημονίου ή μη μνημονίου, διότι, όπως σας είπα, το πλαίσιο λειτουργίας των συστημικών τραπεζών είναι υποπτευόμενο από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και από τον SSM, και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο σε όλα αυτά τα ζητήματα παρεμβαίνουν αυτοί οι δύο θεσμοί, όπως παρεμβαίνει και η Κομισιόν μέσω της Γενικής Διεύθυνσης Ανταγωνισμού κλπ. Επομένως, μην εμπλέκουμε δύο διαφορετικά πράγματα. Επίσης, θέλω να σας πω το εξής, ότι αν ήμασταν ακόμα στο μνημόνιο, δεν θα χτυπούσε το πενταετές ομόλογο ιστορικό χαμηλό τις προηγούμενες μέρες, και όταν λέω ιστορικό χαμηλό δεν εννοώ ιστορικό χαμηλό σε σχέση με την περίοδο της κρίσης, δεν μιλώ για ιστορικό χαμηλό σε σχέση με τα τελευταία 15 χρόνια, μιλώ για ιστορικό χαμηλό όλων των εποχών από τότε που καταγράφονται οι αποδόσεις των ομολόγων, από το 1997. Πρώτον. Και δεύτερον, δεν θα είχαμε ένα δεκαετές ομόλογο το οποίο αυτή τη στιγμή κινείται στο πλαίσιο του 3,5-3,6%, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι επίσης βρίσκεται σε ιστορικά χαμηλά, στα επίπεδα τα οποία βρίσκονταν περίπου το δεκαετές ομόλογο του ελληνικού δημοσίου το 2003-2004. Λοιπόν, ακόμα και επί της κυβέρνησης Καραμαλή. 2004-2009, επιτρέψτε μου. Την κάνει μόνο του την πάσα. Την κάνει μόνο του την πάσα. Ο κύριος Ζουσόπουλος, η ελληνική οικονομία δανειζόταν με δεκαετή ομόλογα τα οποία ξεπερνούσαν στο επιτόκιο το 4,1-4,2%, και κανένας δεν θεωρούσε ότι αυτό δεν είναι βιώσιμο. Γιατί πράγματι ήταν βιώσιμα τότε εκείνα τα επιτόκια, όπως και σήμερα είναι βιώσιμα τα επιτόκια 3,5%. Κύριε Ζουσόπουλε, έβαλε ένα ζήτημα και θέλω επ' αυτού να σας ρωτήσω. Έβαλε ένα ζήτημα ο Υπουργός σχετικά με την εικόνα της ελληνικής οικονομίας, και πραγματικά προσπαθούν κάποιοι να καταλάβουν πώς είναι δυνατόν η μεγάλη πλειονότητα των διεθνών μέσων ενημέρωσης που ασχολούνται με την οικονομία, από το Bloomberg μέχρι την Handelsblatt και τους Financial Times, αλλά και οι Ευρωπαίοι εταίροι, οι Ευρωπαϊκοί θεσμοί, να αναφέρονται με πολύ καλά λόγια.
η δοσολογία μπορεί να ποικίλει ενδεχομένως. Αλλά με πολύ καλά λόγια για την πορεία της ελληνικής οικονομίας, να υπάρχουν αυτές οι αποδόσεις στο πενταετές και στο δεκαετές ομόλογο και η Νέα Δημοκρατία από την άλλη να μιλά ουσιαστικά για μια καταστροφική περίοδο για την ελληνική οικονομία, για μια στασιμότητα και ότι όπου υπάρχουν καλά νέα είναι επειδή προεξοφλούν οι αγορές ότι θα έρθει ως κυβέρνηση η Νέα Δημοκρατία και ως πρωθυπουργός ο κύριος Μητσοτάκης. Όση ώρα μιλούσε ο κύριος Τζανακόπουλος, είχα την ευκαιρία να ψάξω κάτι στο διαδίκτυο και μου βγάζει πρώτο δημοσίευμα από την Εφημερίδα των Συντακτών. Είναι βεβαίως του Δεκεμβρίου του 2017 και έχει τίτλο η Εφημερίδα των Συντακτών «Ειδοποίηση κατάσχεσης πρώτης κατοικίας για χρέος 1.319 ευρώ». Το θέμα της πρώτης κατοικίας, το κανένα σπίτι στα χέρια τραπεζίτη, ταλανίζει χιλιάδες πολίτες. Η κυβέρνηση μετά από 4 χρόνια, μπήκε ήδη στον 5ο χρόνο, προσπαθεί, μακάρι να το πετύχει. Αλλά επί της ουσίας δεν έχει επιτύχει μέχρι στιγμής τίποτα. Αυτό είναι το ένα στοιχείο που θέλω να παρατηρήσω. Το δεύτερο είναι ότι ενώ μας διαφημίζει ότι βγήκαμε από τα μνημόνια, συνεχίζει να συνομιλεί με την Τρόικα αυτό που ονόμασε ή μετονόμασε σε θεσμούς προκειμένου να απαλύνει το χάπι το οποίο γνωρίζουμε όλοι ότι αναγκάστηκε ο ελληνικός λαός να καταπιεί. Για να έρθω όμως στην ερώτησή σας. Κύριε Κοτρώτσε, η οικονομία το 2014, δηλαδή λίγο πριν ο ΣΥΡΙΖΑ ρίξει την κυβέρνηση Σαμαρά, την κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας, με πρόσχημα, το ρίξει το κρατώ γιατί είναι πολιτικό ερώτημα για μετά. Με πρόσχημα την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας και με αφορμή και βεβαίως είχε το συνταγματικό εντός εισαγωγικών δικαίωμα το οποίο σήμερα απορρίπτει ευτυχώς με την ψήφο τη συντριπτική ότι πρέπει να αποσυνδέσουμε τη μία εκλογή από την άλλη. Η οικονομία είχε σύμφωνα με τις πιο συντηρητικές προβλέψεις τις οποίες μπορεί να βρει κανένας βεβαίως στην στατιστική μας υπηρεσία, στη Eurostat και αλλού, είχε ανάπτυξη το ΑΕΠ κατά 22,4 δισεκατομμύρια ευρώ, δηλαδή 12,3. Ξέρετε ποια ήταν η ανάπτυξη που είχαμε φέτος, η αύξηση του ΑΕΠ? 0,9, 1,7 δισεκατομμύρια. Δηλαδή έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ 4 χρόνια μετά. Και αφού έχει ταλανίσει τον τόπο, τέσσερα χρόνια μετά, να επέρεται ότι επέτυχε αύξηση του ΑΕΠ κατά 0,9, όταν το 2014 είχαμε επιτύχει αύξηση κατά 12,3. Αυτή είναι η πραγματική κατάσταση της οικονομίας. Γνωρίζουμε όλοι ότι η καταστροφική εκείνη περίοδος του 2015. Θα σας τα δώσω. Αν θέλετε, είναι στοιχεία τα οποία μπορείτε να αναζητήσετε. Ανάπτυξη. Τα οποία αύξηση, είπα, του ΑΕΠ. Είπα αύξηση του ΑΕΠ. Ξέρω τι λέω. Αύξηση του ΑΕΠ 12,3 ήταν οι προβλέψεις του 2014 για το 2015 από όλους τους διεθνείς οργανισμούς. Το 2018 και το 2019. Για το 2015. Έρχεστε εσείς 4 χρόνια μετά. Δεν πειράζει, σηκώστε τα χέρια ψηλά όσο θέλετε. Ευκαιρία είναι να το κάνετε και να αφήσετε να μιλήσουν οι αριθμοί. Η οικονομία είχε ανάπτυξη 0,9% σήμερα. Αφήστε την ανάπτυξη, σας λέω την αύξηση του ΑΕΠ. 0,9 σήμερα, 4 χρόνια μετά. Με κάποιες δεκάδες δισεκατομμυρίων, τις οποίες χρεώσατε στον ελληνικό λαό. Με την καταστροφή του τραπεζικού συστήματος, οι Έλληνες πολίτες το 12, το 11, το 12 πληρώσανε για ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών από τον ιδρώτα τους και από το αίμα τους εκατοντάδες εκατομμυρίων, δισεκατομμύρια ευρώ. Και έρχεστε σήμερα, μετά από τόσα χρόνια διακυβέρνησης, να είναι 100.000 άνθρωποι δέσμοι να χάσουν την πρώτη τους κατοικία και επέρεστε ότι έχετε πετύχει κάτι. Λυπάμαι πραγματικά, οι αριθμοί σας διαψεύδουν. Σας διαψεύδει η καθημερινότητα. Σας διαψεύδει η ζωή των ανθρώπων. Αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ταλαιπωρούνται έχοντας καταστρέψει τη ζωή τους με μια πολιτική, προσπαθήστε. Με μια πολιτική η οποία είναι καταστροφική και για τους μικρομεσαίους, που είναι ραχοκοκαλιά της οικονομίας μας, συνολικά για την οικονομία μας. Το να επέρεται κανένας στον 5ο χρόνο της κυβέρνησής του ότι μας έφερε εκεί που είμαστε το 2014 που μας είχε ρίξει, λυπάμαι, αλλά στην κρίση του ελληνικού λαού νομίζω ότι έχετε ήδη πάρει μηδέν. Λοιπόν, ναι, κύριε Κοντρώτσε, να απαντήσω. Καταρχάς, δεν ξέρω από πού προκύπτουν τα νούμερα περί ανάπτυξης 12% ή περί αύξησης του ΑΕΠ. Αύξησης του ΑΕΠ, δηλαδή, μην παραχαράσετε αυτό. Κοιτάξτε, είστε καλός να παραχαράσετε, αλλά τουλάχιστον όταν μιλάτε με εμένα, επειδή έρχομαι με στοιχεία, σας λέω ότι μην παραχαράσετε
έχει αυξηθεί κατά 22,4 δισεκατομμύρια, ήταν με τις πιο συντηρητικές προβλέψεις. Από πότε μέχρι μπορώ πότε? Μπορώ να σας πω, ήταν λοιπόν η πρόβλεψη του 2014 για το 2015. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν εσείς δεν το πετύχατε. Κατά 12 εκατομμύρια. Και πετύχατε. Ποια είναι η διαφορά της αύξησης του ΑΕΠ από την ανάπτυξη? 22,4 δισεκατομμύρια. 12,3%. Αυτό το οποίο κάνατε 5 χρόνια μετά είσαι στο 0,9. Είναι δυνατόν να το λέτε αυτό το πράγμα? Βεβαίως είναι δυνατόν. Σας διαψεύδει η πραγματικότητα, σας διαψεύδει η Euro. Να πω κάτι, μην μιλάτε ο ένας πάνω στον άλλο. Επιτρέψτε μου, κύριε Κοτρότσου, γιατί εδώ πέρα πραγματικά εγώ δεν μπορώ να αντιπαρατεθώ με αριθμούς οι οποίοι στην κυριολεξία δεν βγάζουν κανένα νόημα για οποιονδήποτε άνθρωπο στοιχειωδώς γνωρίζει την κατάσταση της ελληνικής οικονομίας, την κατάσταση και τις προβλέψεις των οργανισμών κτλ. Θα σας πω πολύ απλά το εξής. Η ελληνική οικονομία από το 2008, επί κυβερνήσεως δηλαδή Κώστα Καραμανλή, μέχρι το 2015, δηλαδή μέχρι που ανέλαβε η σημερινή κυβέρνηση, παρουσίασε μία μείωση του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος της κατά περίπου 30%. Η τελευταία χρονιά που είχαμε ανάπτυξη, αν δεν κάνω λάθος, ήταν η χρονιά του 2007, και στη συνέχεια ξεκίνησε η τεράστια ύφεση. Επομένως, είναι παράδοξο να μας κάνει μάθημα η Νέα Δημοκρατία για το γεγονός ότι μέσα στα τελευταία 3-4 χρόνια καταφέραμε να βγάλουμε τη χώρα από την στασιμότητα που είχε επέλθει το 2014 μετά την πλήρη κατάρρευση επί μία εξαετία όλων των οικονομικών μεγεθών, όλων των δικτών, με μια ανεργία η οποία εκτοξεύθηκε επί της διακυβέρνησης του κυρίου Σαμαρά, του σωτήρα της χώρας, στο 28,5% το 2013, και να μας κάνει κριτική σήμερα η Νέα Δημοκρατία και τα στελέχη της για το γεγονός ότι σήμερα η ανεργία, για παράδειγμα, βρίσκεται στο 18%, 10 μονάδες κάτω από εκεί που βρισκόταν το 2013 και το 2014 επί της διακυβέρνησης του κυρίου Σαμαρά. Είναι παράδοξο να μας κάνει κριτική η Νέα Δημοκρατία για την καταστροφή του τραπεζικού συστήματος, όταν επίσης επί διακυβέρνησης του κυρίου Σαμαρά τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια εκτοξεύθηκαν, ενώ τα non-performing exposures, δηλαδή η έκθεση των τραπεζών, έπιασε για πρώτη φορά το δυσθεώρητο ύψος των 100 δισεκατομμυρίων ευρώ. Και εμείς ήρθαμε σε μια στιγμή όπου η ελληνική οικονομία ήταν σε κατάσταση πλήρους κατάρρευσης, χωρίς να έχουν επιτύχει οποιαδήποτε από τις προβλέψεις τις οποίες ενδεχομένως επικαλείται ο κύριος Ρουσόπουλος από την προηγούμενη περίοδο. Να σας θυμίσω, για παράδειγμα, αυτές οι προβλέψεις τις οποίες επικαλούνται συνήθως, σε τι που περίπου κατέληξαν, 2 και 3% ανάπτυξη λέγανε ότι θα έχουν το 2012 και το 2013, και καταλήξαμε να έχουμε ύφεση 6 και 8%. Άρα λοιπόν, το να μου παρουσιάζονται εδώ προβλέψεις, και λανθασμένα κιόλας, διότι 12% ανάπτυξη είναι αδύνατον. Κύριε Τζανακόπουλε, σας είπα, οι προβλέψεις της ΕΛΤΑΤ είναι συγκεκριμένες. Και τι λένε? Επαναλαμβάνω. Από το 2014, στα χρόνια που είστε εσείς, επιτύχατε 0,9. Μάλιστα. Θα είχε επιτευχθεί κατά τις πιο συντηρητικές προβλέψεις 12,3. Είναι πρόβλεψη. Άρα προσέξτε τώρα. Όχι για μία χρονιά λοιπόν. Από το 2015 έως λοιπόν, όσα χρόνια είστε εσείς λοιπόν, οι προβλέψεις έλεγαν αυτό το οποίο σας λέω. Αυτό που σας λέω λέγανε. Είναι τα μεσοπρόθεσμα προγράμματα. Χαίρομαι που δεν το αμφισβητείτε. Χαίρομαι που συμφωνείτε. Αλλά εγώ νόμιζα ότι είναι για μία χρόνια. Επιτρέψτε μου να σας πω, κύριε Σόπουλε. 4 χρόνια μετά φτάσαμε να είμαστε εκεί που είμαστε το 2014, όταν έριξε ο ΣΥΡΙΖΑ την κυβέρνηση Σαμαρά. Μόνο το 2017 και το 2018 η ανάπτυξη ήταν 2 και 2%. Πρώτο πράγμα. Δεύτερο πράγμα, σε ό,τι αφορά τις προβλέψεις, τις οποίες παρουσιάζανε στα μεσοπρόθεσμα προγράμματα δημοσιονομικής στρατηγικής για να βγάζουν το δημόσιο χρέος βιώσιμο, η κυβερνήση του κυρίου Σαμαρά, σας είπα ότι καμία από τις προβλέψεις των μεσοπρόθεσμων προγραμμάτων δημοσιονομικής στρατηγικής από το 2010 μέχρι το 2015, όχι απλά δεν έπεσε μέσα, αλλά δεν έπεσε ούτε καν κοντά. Έδιναν αύξηση του ΑΕΠ 3%. Όταν μου μιλάτε για το 2010, δηλαδή στην αρχή της μεγάλης λοιπόν, κρίσης, εγώ σας λέω, λοιπόν, την πρώτη φορά στην ιστορία της χώρας, στη διάρκεια της κρίσης, ακούστε, κύριε Τζανακόπουλε, φτιάξατε μόνοι σας και λίγο συμφωνήσατε. Όχι, εσείς θα ακούσετε την απάντηση, γιατί είναι προκλητικό να λέτε ότι... Την άκουσα την απάντηση, αλλά μάθετε να ακούτε και εσείς. Σας λέω κάτι πολύ συγκεκριμένο.
με τη δυνατότητά μας να επαναρρυθμίσουμε την αγορά εργασίας. Με ένα κοινωνικό κράτος το οποίο σιγά σιγά στέκεται στα πόδια του. Με ανάπτυξη το 2017 και το 2018. Με τα ομόλογα σε ιστορικά χαμηλά. Με μια δηλαδή διαδικασία ανασυγκρότησης από τα συντρίμια που παραδώσατε το 2015. Υπάρχει και μια υπόθεση εργασίας την οποία δεν λαμβάνεται υπόψη σας. Ότι έπρεπε. Άλλο λέω. Δεν ξέρω τι αμφισβητεί. Την πέμπτη αξιολόγηση δεν λαμβάνεται υπόψη σας, η οποία δεν είχε κλείσει. Ο κ. Τανακόπουλος μιλάει για το 2010, στην αρχή της κρίσης. Εγώ μιλάω τότε, τότε που βγαίναμε από την κρίση. Τότε που βγαίναμε, παρακαλώ. Τότε που βγαίναμε από την κρίση, έχουμε στη διάρκεια της κρίσης δύο μόνο τρίμηνα που η οικονομία πήγαινε καλά. Και αυτά είναι το 2014. Και ήρθε το τελευταίο τρίμηνο του 2014 η πολιτική άφρον, την οποία ανέφερα προηγουμένως με το θέμα του Προέδρου της Δημοκρατίας, να ρίξει μια κυβέρνηση και να καταστρέψει μια οικονομία. Φέρνει σήμερα, μετά από 5 χρόνια, ξαναλέω, την οικονομία στο 0,9. Εκεί δηλαδή που ήταν ήδη το 2014 και επέρεται γι' αυτό. Τώρα πάμε στην ανεργία, επειδή το είπε. Γιατί υπάρχουν και πολλά άλλα στοιχεία της Ενστάτ, όπως για παράδειγμα είναι οι εξαγωγές, οι οποίες έχουν τεράστια διαφορά σε σχέση μην με το σταθούμε τότε. Πολύ όμως 9,4 επινέα 18,2 επινέα δημοκρατία. Οι εξαγωγές της χώρας 18,2 επινέα δημοκρατία 9,4 επί ΣΥΡΙΖΑ. Παραγωγή αγαθών μείον στο μείον. Φόροι επί των προϊόντων αύξηση κατά 11,9%. Τελική καταναλωτική δαπάνη, μειωμένη τελική καταναλωτική δαπάνη, και εκείνο το οποίο καταφέρατε είναι πολλά από τα καταστήματα να κλείνουν, γιατί έχει αυξηθεί στο υπερδιπλάσιο ο όγκος των προϊόντων που πωλείται στους πάγκους. Ξέρουμε πολύ καλά τι σημαίνει αυτό. Κύριε Ρουσόπουλε, με την ανεργία, οφείλω μία απάντηση στην ανεργία. Παρακαλώ, κύριε Φασουλά. Οφείλω μία απάντηση. Για την ανεργία, ο κ. Τανακόπουλος λέει ότι μειώθηκε η ανεργία κατά 10 μονάδες και αυτό στο 18%. Εκείνο το οποίο αποκρύπτει όμως είναι ότι ο ορισμός του ποιο είναι άνεργος και για πόσο καιρό έχει αλλάξει. Ενώ λοιπόν εκεί που είχαμε κάποιον που εργαζόταν 6 μήνες το χρόνο, εθεωρείται ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μετράει, δεν συγκαταλέγεται στους ανέργους αλλά στους εργαζομένους, μείωσε το διάστημα αυτό στους 2 μήνες. Η κυβέρνησή του λοιπόν σου λέει: άμα δουλεύεις 2 μήνες, δεν είσαι άνεργος. Ποιος το έκανε αυτό? Εσείς το κάνατε. Εσείς το κάνατε. Εσείς το κάνατε. Ένας που δουλεύει 2 μήνες. Ένας που δουλεύει 2 μήνες. Βεβαίως να αμφισβητείτε. Ένας που δουλεύει 2 μήνες μόνο. Κύριε Τανακόπουλε, όταν μιλάτε, σας αφήνω να ολοκληρώσετε τη φράση σας. Παρακαλώ. Λοιπόν, αλλάξατε το χρονικό διάστημα και αντί για κάποιον που δούλευε 6 μήνες να μην θεωρείται άνεργος, είπανε στους 2 μήνες δεν θεωρείται άνεργος. Και το άλλο στοιχείο, έχουν φύγει δεκάδες αν όχι εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι από τη χώρα. Αυτοί περιλαμβάνονται στη μείωση της ανεργίας. Βεβαίως. Διότι όταν φεύγουν και πάνε στο εξωτερικό, βεβαίως μειώνεται το εργατικό δυναμικό. Άρα λοιπόν η μείωση της ανεργίας είναι εντελώς επίπλαστη, όπως μόλις σας απέδειξα. Έχουμε και αύξηση της απασχόλησης. Ο κύριος Ζόπλος σε τομείς οι οποίοι είναι ανθυποαπασχολούμενοι, με 2 ώρες, με 2 ώρες δουλειά. Άρα προτιμούσατε το 28%. Όχι καθόλου. Εσείς προτιμάτε την πολιτική της φτώχειας. Εσείς λέτε ας παίρνει 200 ευρώ το μήνα ή 300 ευρώ το μήνα για να βρει κάτι μετά. Να πάμε λίγο πιο Εδώ, αντί να αντιπαρατεθούν τα διαφορετικά πολιτικά σχέδια, δηλαδή να μας πει ο κύριος Ζουσόπουλος για το σχέδιο της Νέας Δημοκρατίας για να υπερασπιστεί, για παράδειγμα, το ασφαλιστικό πίνοσετ, να υπερασπιστεί αυτά τα οποία λέει ο κύριος Μητσοτάκης, ας πούμε, για την κατάργηση του 8ωρου, το οποίο είναι ξεπερασμένο, αντί να μας πει. Έχετε καταργήσει το 8ωρο με το να δουλεύουν οι άνθρωποι 2 ώρες για να τους θεωρείτε ολοκληρώσει. Ας ολοκληρώσει. Λοιπόν, αντί να κάνει μια στοιχειώδη αυτοκριτική για το γεγονός ότι ο κύριος Βρούτσης από την περίοδο 2012 μέχρι το 2015 εκτείναξε τις μορφές μερικής απασχόλησης στο 70 και 80%. Και έρχεται τώρα ο κύριος Ζουσόπουλος και η Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Βρούτσης και ο κύριος Μητσοτάκης να μας κάνει κριτική για το γεγονός ότι προσπαθούμε να αντιστρέψουμε αυτή τη φάση. Ερωτήσεις. Έρχεται να αμφισβητήσει τι
ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι αυτός ο οποίος έχει καταφέρει ως κυβέρνηση να ελέγξει τις απλήρωτες περιορίες, να μειώσει την αδήλωτη εργασία, να αυξήσει τον κατώτατο μισθό, να καταργήσει τον υποκατώτατο μισθό. Δεν ξέρω αν το θυμάστε, κύριε Ρουσόπουλε, τον υποκατώτατο μισθό. Το 2012 Νέα Δημοκρατία όλα αυτά τα χρόνια για τους μισθούς πείνας των 700 ευρώ. Είχατε πει 786 και το πήγατε 460. Άρα λοιπόν, να κάνουμε ερωτήσεις. Μονοπολείτε την κοινωνική ευαισθησία. Το παραμύθι αυτό έχει τελειώσει πλέον, κύριε Τζανακόπουλε. Το παραμύθι της κοινωνικής ευαισθησίας έχει τελειώσει πλέον. Για τους νέους μεικτά. Άρα λοιπόν, αντί ο κύριος Ρουσόπουλος να υπερασπιστεί το πρόγραμμα του κυρίου Μητσοτάκη με όλα αυτά τα πολύ ωραία τα οποία. Τα οποία έχει έρθει ο κ. Μητσοτάκης. Πάμε σε εξειδικευμένα. Κύριε Κοτρότσε, να σας ρωτήσω εγώ κάτι. Νεανική ανεργία. 60% ήταν το 2014, κύριε Νεανική ανεργία έως 25 ετών. 43,2 το Μάρτιο του 18. Το Μάρτιο του 18. Νεανική ανεργία. Στην Ευρωζώνη 15,1. Στην Ευρωζώνη 15,1. Λέτε όλοι, κύριε Ρουσόπουλε, αμφισβητείτε ότι η ανεργία είναι 43,2. Αμφισβητείτε ότι έχουμε... Αμφισβητείτε ότι έχουμε το δικαίωμα να κάνουμε ερωτήσεις. Καθόλου. Λοιπόν, δεν μπορώ να μην αντιπαρατίθεμαι με τον κύριο Τζανακόπουλο. Βεβαίως, αλλά όταν, πρώτα να γίνονται ερωτήσεις. Νομίζω λοιπόν, πρώτα, κύριε Ρουσόπουλε, να γίνονται ερωτήσεις πρώτα. Λοιπόν, κύριε Κοτρότσε, επιτρέψτε μου, επί 15 λεπτό στην αρχή της εκπομπής σας έμεινα σιωπηλός γιατί έγιναν ερωτήσεις στον κύριο Τζανακόπουλο. Πολύ καλά κάνατε. Τη δουλειά σας τη σέβομαι και την επικαιρότητα της ημέρας. Να ρωτήσω τώρα εγώ εσάς. Αλλά όταν έρχεται ο κύριο Τζανακόπουλο και προσπαθεί να διαψεύσει αυτά που είπα, περιμένετε να μην απαντήσω. Βεβαίως δεν ρωτήσετε. Απαντάτε. Απαντάτε. Ξαναλέω, νεανική ανεργία έως 25 ετών, 43,2 το Μάρτιο του 2018, όταν στην Ευρωζώνη είναι 15,1. Λοιπόν, αυτό είναι το επίτευγμά σας με τους νέους. Τελευταίο σχόλιο στο συγκεκριμένο ζήτημα για να κάνουμε τις ερωτήσεις. Ανεργία των νέων τη στιγμή που αναλαμβάνει τη διακυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ τον Ιανουάριο του 2015 έτεινε στο 60%. Επομένως, είναι μάλλον παράδοξο, παράλογο και ακραίο να κατηγορείται ο ΣΥΡΙΖΑ για την καταστροφή την οποία δημιούργησαν οι μνημονιακές κυβερνήσεις περίοδου 2010-2015. Δεν μπορείτε και να επέρεστε όμως, όταν έχει μείνει στο 43,2. Δεν επέρεται κανείς. Γίνεται επέρεστε, μια τεράστια κάνατε προσπάθεια. Κάνατε προηγουμένως ολόκληρη επιχειρηματολογία για να υποστηρίξετε την ενεργεία 10 μονάδες. Και σας το αποδεικνύει ότι είναι ψευδές. Γίνεται μια τεράστια προσπάθεια για να διορθώσουμε αυτά τα οποία εσείς, κύριε Ρουσόπουλε, η παράταξή σας και το πολιτικό προσωπικό που κυβέρνησε τη χώρα την περίοδο του 1990 και του 2000 κατέστρεψαν. Μόνο το 2015 χρεώσατε λοιπόν, την ελληνική οικονομία από 60 έως 80 δις. Κατά ορισμένους αντιλαμβάνεστε ευρωπαίους αξιωματούχους πάνω από 100 δισεκατομμύρια. Αν αμφισβητείτε και αυτά, βεβαίως έχετε κάθε δικαίωμα. Αλλά δεν μπορεί να αμφισβητείτε όλους. Για να πάμε λίγο την κουβέντα. Δεν ξέρουμε ποια είναι τα στοιχεία εκεί. Θα ρωτήσω για την παράδειγμα. 250 δισεκατομμύρια ήταν. Κύριε Τζανακόπουλε, κύριε Ρουσόπουλε, δεν μας παρακολουθεί ο κόσμος. Δεν το παρακολουθεί αυτό. 250 δισεκατομμύρια, κύριε Ρουσόπουλε. Ναι, εσείς προσθέσατε λοιπόν άλλα 100 δισεκατομμύρια το 2015. Μα δεν το καταλαβαίνετε στην ελληνική οικονομία, αλλά εκεί μπορώ να ρωτήσω κάτι που νομίζω ότι ο κόσμος μπορεί να καταλάβει. Μην το κάνουμε και ισχυρότερο. Στις δύο φωνές, η μία πάνω στην άλλη, αν προσπαθούμε άλλες τρεις, δεν πρόκειται να γίνει. Λοιπόν, κύριε Ρουσόπουλε, ερώτηση. Παρακαλώ. Ένωση δικαστών και εισαγγελέων σήμερα. Βεβαίως. Άμεσα. Έχω εδώ την ανακοίνωση. Ναι, ναι, θέλετε μου να κάνετε την ερώτηση, θα δώσετε την απάντηση. Την έχετε την διπλή ιδιότητα ούτως ή άλλως. Λοιπόν, να ρωτήσω. Γιατί από τη στιγμή που κάποιος μπαίνει στην πολιτική, δεν μπορεί να δηλώσει δημοσιογράφος. Να ρωτήσω. Λοιπόν, ας ρωτήσω λοιπόν εγώ που δεν έχω μπει στην πολιτική. Λέει η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων άμεσα ανάγκη 340, αν θυμάμαι καλά τον αριθμό, προσλήψεων για κάλυψη κενών οργανικών θέσεων. Βγαίνει προχθές η ΟΛΜΕ και λέει τα ίδια για τα σχολεία. Κατεβαίνετε με πρόγραμμα ένα προς ένα, δηλαδή μία πρόσληψη ανά μία αποχώρηση από το δημόσιο, την στιγμή που η μεταμνημονιακή εποχή σας δίνει τη δυνατότητα να πάτε στο 1:5 που λέει η κυβέρνηση. Θα μπορούσατε να πείτε στο 1:3. Με 1:1 όλοι λένε ότι οι πραγματικές ανάγκες στην εκπαίδευση, στην υγεία, στην δικαιοσύνη, γι' αυτό δανείστηκα το σημερινό παράδειγμα, δεν καλύπτεται. Γιατί λοιπόν επιμένετε στο 1:1 και επίσης, επειδή βάλατε το θέμα του κατώτατου, βάζω δύο ερωτήσεις μαζί. Η κυβέρνηση
Έφτασε τώρα τον, αν θυμάμαι, 650 ευρώ, δεν είναι? Λοιπόν, ποια είναι η πρόταση της Νέας Δημοκρατίας για την επόμενη μέρα? Λέτε, θα κρατήσω το 650, θα το μειώσω, θα το κάνω 655, 670, γιατί τώρα έχετε μπει σε μία κριτική και καλά κάνετε, η αντιπολίτευση αυτό κάνει, αλλά επειδή φιλοδοξείτε να γίνετε κυβέρνηση, πρέπει να πείτε και συγκεκριμένα πράγματα. Δύο ζητήματα έβαλα. Προσλήψεις, ναι. Κατώτατος μισθός. Είναι αλήθεια ότι όταν ξεκινήσατε να μιλάτε για την ανακοίνωση της Ενώσεως Εισαγγελέων και Δικαστών, νομίζατε κάτι άλλο. Αναφέρθηκα στη σημερινή τους ανακοίνωση, αναφερόμουν, γι' αυτό είπα ότι την έχω εδώ, στην οποία κατηγορεί την κυβέρνηση για όλες αυτές τις αλλαγές που έκανε στον ποινικό κώδικα, ελαφρύνοντας ποινές για κακουργήματα. Είναι άλλη ανακοίνωση. Είναι ένα θέμα, θα τα πούμε και θα το συζητήσουμε. Γιατί εδώ μιλάμε για μια τεράστια αλλαγή του δικαιωματικού. Αλλά ας απαντήσετε στις δύο πρώτες αυτές ερωτήσεις. Και επί τα γύρω για όσους δεν είναι εγκληματίες. Βεβαίως δεν μπορώ να συμφωνήσω. Δεν μπορώ να συμφωνήσω ότι όταν πετάει όλος μολότοφ είναι πλημέλημα. Θα το συζητήσουμε και αυτό. Θα το συζητήσουμε και αυτό. Αλλά υπάρχουν δύο ερωτήσεις. Ότι η χρήση της εκρηκτικής ύλης είναι και εξακολουθεί να είναι κακούργημα το οποίο. Για το οποίο επαπειλείται η πιο αυστηρή ποινή που θα προβλέπεται στον κώδικα. Η ανακοίνωση της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων που λέει ότι η ανακοίνωση αναφέρει συγκεκριμένα. Αφήστε και με μην λίγο. Μιλάτε. Κύριε Ρουζόπουλε, σας έκανα δύο ερωτήσεις. Μην μιλάτε για χρήση του μολότοφ. Το θεωρώ λίγο άδικο για μένα. Σας κάνω δύο ερωτήσεις. Άρα να μην απαντήσω στον κύριο Ρουζόπουλο και να μην. Μα εσείς το βάλατε το θέμα, κύριε Ρουζόπουλε. Δεν σας έθεσε κανένα θέμα. Εσείς αναφερθήκατε σε μια ανακοίνωση. Παρόν. Ακούσατε ότι μου έθεσε ένα θέμα. Άλλο λέω. Εσείς βάλατε. Την ουσία του ζητήματος που εγώ έβαλα. Κύριε Ρουζόπουλε, σας είπα ότι θα το συζητήσουμε ξεχωριστά το θέμα. Πολύ ωραία. Δηλαδή, βάλατε μια ανακοίνωση. Θα αφήσω να αιωρείται η εντύπωση που δημιούργησε ο κ. Τζανακόπουλος και δεν θα απαντήσω. Βάλατε μια ανακοίνωση ενώ σας έκανα δύο ερωτήσεις. Ο εξευωνήμων συντονιστής, παρακαλώ να το συνετήσετε. Δεν είναι ο κ. Τζανακόπουλος. Θα μου πει αν απαντήσω εγώ ή αν δεν θα απαντήσω. Είμαστε όλοι μεγάλα παιδιά. Θα απαντήσω στα ερωτήματα που μου θέτετε. Βεβαίως. Συνομιλητή που θα απαντήσω και στο ερώτημα. Βεβαίως, έτσι είναι απολύτως σωστό. Αλλά πρώτα να απαντηθούν δύο ερωτήσεις. Μάλιστα. Ακούστε να δείτε. Εις ό,τι αφορά τα θέματα της Ενώσεως Δικαστών και Εισαγγελέων που έθεσε ο κ. Τζανακόπουλος. Θα ξεκινήσω με αυτό. Η οριζόντια και υπερθετικά προς το επικέστερον μετάπτωση κακουργηματικής φύσης διατάξεων του ποινικού κώδικα, δηλαδή κατοχή εκρηκτικών, στάση κρατουμένων, κλοπή κατ' επάγγελμα, λοιπόν. Διακεκριμένες περιπτώσεις απάτησης κατ' επάγγελμα, πλαστογραφία κατ' επάγγελμα, υπεξαίρεση αλλά και ειδικών ποινικών νόμων, φοροδιαφυγή, λαθρεμπορία κλπ. Κλοπή και υπεξαίρεση αρχαίων μνημείων κλπ. Είναι αυτά τα οποία. Σας καταγγέλνει σήμερα η Ένωση Δικαστών γιατί και Εισαγγελέων την ότι έχετε αλλάξει τελείως το δικαιωτικό σύστημα δεν... βάζοντας πολύ πιο ελαφρές ποινές σε ανθρώπους τους οποίους χαϊδεύετε. Είναι πραγματικά ερωτηταίων γιατί τους χαϊδεύετε. Εγώ θεωρούσα ότι με τον κύριο Ρουσόπουλο μπορεί να γίνει μια σοβαρή συζήτηση επί των πραγματικών γεγονότων με όρους σοβαρών επιχειρημάτων κλπ. Φαίνεται ότι και ο κύριος Ρουσόπουλος μετατοπίζεται στην λογική και τις πρακτικές της διαστρέβλωσης της πραγματικότητας στις οποίες επιδίδεται η Νέα Δημοκρατία επί ηγεσίας του κυρίου Μητσοτάκη και αντιπροεδρίας του κυρίου Γεωργίου. Αυτή είναι αυτό είναι το προκαταρκτικό σχόλιο. Τη Ενώσεω Εισαγγελέων και Δικαστών που σας διάβασα. Λοιπόν, κύριε αν λοιπόν αυτό παραχαράσετε. Αν λοιπόν αυτό. Μα κάτσε. Μου επιτρέψτε να σα απαντήσω. Παραχάραξα εγώ τίποτα από την ανακοίνωση τη Ενώσεω. Θα μου επιτρέψετε να σα απαντήσω. Βεβαίως, αλλά απαντήστε και σε αυτό. Χαιρετίζει τις αλλαγές και λέει ότι είναι σε θετική κατεύθυνση στην πρώτη παράγραφο. Σε ό,τι αφορά τα μείζωνα εγκλήματα. Αυτό το οποίο σα ρωτάω, θα μου απαντήσετε. Λοιπόν, σα λέω λοιπόν. Χαιρετίζει την αλλαγή και λέει ότι είναι σε θετική κατεύθυνση. Γιατί λοιπόν διαστρεβλώνετε και λέτε είναι, ότι καταγγέλει αυτό που ότι από την ίδια. Να τη διαβάσουμε την πρώτη παράγραφο. Ναι, για διαβάστε την πρώτη μπροστά. Παράγραφο. Κύριε Ρουσόπουλε, δεν σα αρκεί ότι η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων καταγράφει όλες αυτές τις αλλαγές ως μείζωνα τροποποίηση του δικαιωτικού συστήματος επί τα χείρω. Θέλω να διαβάσετε εσείς ο ίδιος την πρώτη παράγραφο. Όχι, δεν θα σα διαβάσω καμία πρώτη παράγραφο. Διαβάστε τη εσείς αν την έχετε. Θέλετε να μου τη δώσετε εμένα να τη διαβάσω εγώ. Θυμάστε απ' έξω διευκολύνω. Λοιπόν, επειδή λοιπόν η συγκεκριμένη ανακοίνωση χαιρετίζει λέγοντας ότι είναι σε θετική κατεύθυνση η προσπάθεια που γίνεται από τη μεριά της νομοπαρασκευαστικής επιτροπής και ουχή της κυβέρνησης και η οποία αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε δημόσιο διάλογο. Η κυβέρνηση εισηγείται του νόμου, όχι νομοπαρασκευαστική επιτροπή. Έχει κατατεθεί το νομοσχέδιο, κ.
κύριε Ρουσόπουλε. Τους νόμους πάντως η κυβέρνηση τους ηγείται. Έχει καταστραφεί. Σε δημόσια διαβούλευση βρίσκεται το νομοσχέδιο. Θα και το αλλάξετε. Σε αυτό το πλαίσιο. Θα το αλλάξετε. Μα επιτρέψτε μου θα αλλάξετε κάτι από αυτά που προβλέπετε για τη Μολότοφ, βέβαια. Το έχει πει ο κ. Καλογύρου πάντως. Έχει μιλήσει ήδη ο Υπουργός Δικαιοσύνης και θα έπρεπε να είστε λίγο περισσότερο ενήμερος και να μην έρχεστε εδώ να αναπαράγετε τις fake. Πάντως δεν είναι fake η ανακοίνωση του κύριου Ευαγγελέων. Είναι fake. Όχι, γιατί μιλήσατε πριν για χρήσιμο λόγο. Κύριε Υπουργέ, ότι χρήσιμο λόγο. Ότι έκανε διευκρινιστικές δηλώσεις ο Υπουργός δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει κείμενο. Κύριε Υπουργέ, μισό λεπτό. Λοιπόν, ο κύριος Ρουσόπουλος τι έκανε. Πήρε την ανακοίνωση ενός εισαγγελέων. Αποσιώπησε το γεγονός ότι η Ένωση Εισαγγελέων λέει ότι η προσπάθεια αυτή της Νομοπαρασκευαστικής Επιτροπής κινείται σε θετική κατεύθυνση. Πριν από αυτό είχε πει ότι η κυβέρνηση πλημελιματοποιεί τη χρήση Μολότοφ. Ψευδές. Σας καλύπτει, ψευδές. Κύριε Υπουργέ. Κύριε Υπουργέ, σας καλύπτει το κείμενο της νομοπαρασκευαστικής. Είναι απλό. Στιγμή, είναι απλό. Αυτό το οποίο γίνεται είναι το εξής. Η Νομοπαρασκευαστική Επιτροπή ωραία. Έχει καταθέσει μία πρόταση η οποία βρίσκεται σε δημόσια διαβούλευση. Κάνετε στροφή από ό,τι καταλαβαίνω και το ακούω ευχάριστα πάντως αυτό. Αν αλλάξει. Άρα δεν σας καλύπτει, κύριε Υπουργέ. Είναι απλό. Είναι απλό. Δεν σας καλύπτει το κείμενο. Θα με αφήσετε να απαντήσω. Σας λέω λοιπόν. Ότι βεβαίως και μας καλύπτει το κείμενο του νέου ποινικού κώδικα και το κείμενο της νέας ποινικής δικονομίας. Από εκεί και πέρα υπάρχουν τρία ή τέσσερα ζητήματα. Τρία ή τέσσερα ζητήματα για τα οποία το Υπουργείο Δικαιοσύνης ήδη έχει τοποθετηθεί και έχει πει ότι η πρότασή του προς την Μετά τις αντιδράσεις που προκλήθηκαν, κύριε Υπουργέ. Επιτρέψτε μου να σας πω. Γιατί δεν μιλάτε και με τους ανθρώπους της Νομοπαρασκευαστικής Επιτροπής. Γιατί δεν μιλάτε. Εάν δεν υπήρχαν αντιδράσεις, θα παίρναγε για αυτό το κείμενο. Ακούστε να λέτε. Μισό λεπτό. Υπήρχαν ούτως. Η πρόταση αυτή ναι. ήταν πρόταση και προς το Υπουργείο της Νομοπαρασκευαστικής Επιτροπής. Και αν και ακριβώς πάνω σε αυτή την λογική το Υπουργείο είχε πει ότι υπάρχουν τρεις ή τέσσερις συγκεκριμένες προτάσεις της νομοπαρασκευαστικής οι οποίες θα πρέπει να αλλάξουν. Μετά τις αντιδράσεις, κύριε Υπουργείο, όχι, Καλογύρου σας έκανε μετά τις αντιδράσεις. Είχαν γίνει οι συζητήσεις αυτές και κατά τη διάρκεια της επεξεργασίας από την νομοπαρασκευαστική. Πάντως Γιάννη, σε αυτήν την εκπομπή ο κ. Καλογύρου την προηγούμενη εβδομάδα επανέλαβε σωστά. Είπε αυτό που λέει ο κ. Καλογύρου. Σας λέω λοιπόν ξανά, αναγκάστηκε για να έχετε εικόνα του τι έχει συμβεί. Η νομοπαρασκευαστική επιτροπή είπε εγώ μέχρι εδώ πάω, βγαίνει στη διαβούλευση και μετά τη διαβούλευση θα συζητήσουμε και τις πιθανές προτάσεις αναθεώρησης που έχει το Υπουργείο Δικαιοσύνης, όπως και θα συζητήσουμε όλα όσα θα ακουστούν στη διαβούλευση. Λοιπόν, άρα λοιπόν, εδώ μιλάμε για μια διαδικασία Γιάννη, την οποία συγχωρώ, προσπαθείτε αλλά προσπαθούν να απαντήσω, κάποιοι σε να την αξιοποιήσουν και να την εκμεταλλευτούν σε μια κατεύθυνση διαστρέβλωσης, σε μια κατεύθυνση η οποία ουδεμία σχέση μα, έχει υπουργέ, συγνώμη, με ποια την πραγματικότητα. Δεν υπάρχει κείμενο νομοπαρασκευαστικής. Σας εξήγησα ποια είναι η διαστρέβλωση. Και μετά έκανε δηλώσεις ο κύριος Καλογύρου. Όταν λέτε ότι πλήμε. Το προηγούμενο βράδυ έγινε αυτό, Γιάννη. Χρήση Μολότοφ. Αφού είχε ξεσπάσει. Το προηγούμενο βράδυ. Αφού είχε ξεσπάσει. Το προηγούμενο βράδυ. Μισό λεπτό. Ο κ. Δανακόπουλος με παρακάλεσε και με προκάλεσε να του διαβάσω την εισαγωγή τη ανακοινώσεως τη Ενώσεως Δικαστών και Εισαγγελέων. Είναι 10 δευτερόλεπτα. Λέει λοιπόν η εισαγωγή, για να μην του χαλάσω το χατήρι. Η Ένωση Εισαγγελέων Ελλάδος επικροτεί την νομοθετική πρωτοβουλία ριζική αναμόρφωση των κωδίκων τη ποινική δικαιοσύνη προ το σκοπό τη επιτάχυνση. Γι' αυτό την επικροτεί, ποιοτικής αναβάθμισης και εξυγχρονισμού της ποινικής δίκης, ναι. περιμένετε, άλλο είναι η ποινική δίκη, άλλο είναι ο νόμος ναι. με τον οποίο θα δικάσει ο δικαστής, ναι, ναι. γιατί εδώ μιλάμε για τον νόμο που φτιάχνεται για να δικάσει ναι. ο δικαστής την ποινική δίκη, mm-hmm. που αποτελεί πάγιο και επιτακτικό αίτημα του κλάδου. Από την επισκόπηση όμως των επιμέρους διατάξεων προκαλείται ναι. εύλογη ανησυχία Εντάξει. ότι οι προτινόμενες ρυθμίσεις όπως αυτές που σας διάβασα και συνειρυθμίσεις και πέρα, που καταργούν το αυτεπάγγελτο για κλοπές και ληστείες ναι, ναι. ξέρετε και τι θα συμβεί κύριε Κοντρότσε θα σας κλέβουν στο σπίτι σας και δεν θα είναι αυτεπάγγελτη δίωξη είναι, θα πρέπει εσείς να πάτε να κάνετε μήνυση και αν δεν κάνετε και αν προσπαθήσετε να κάνετε μήνυση και έρθει μια μαφία, μια συμμορία και σας εκβιάσει εσείς δεν θα μπορείτε να πάτε ούτε στη δικαιοσύνη αυτές τις αλλαγές. Όλοι αυτοί οι σπουδαίοι επιστήμονες οι οποίοι είναι στην Νομοπαρασκευή Επιτροπή, κύριε Ρουσόπουλε, δεν το καταλαβαίνουν οι αυτό. Οι καθηγητές πανεπιστημίων και νομικών. Κύριε Σαργυρόπουλος, ας πούμε. Εσείς τι δεν καταλαβαίνετε ακριβώς από το ότι ο άλλος πετάει μια Μολότοφ και εμείς τον επικροτούμε.
επιμένετε στο ψεύδος. Ελάτε, επιμένετε. Εδώ επικροτείτε, εδώ επικροτείτε μια πολίτη η οποία έλεγε καλά κάνουν και τους καίνε τους αστυνομικούς και τη βάζετε στο ευρωψηφικό δέντιό σας. Επικροτείτε με την υποψηφιότητα στο Ευρωκοινοβούλιο μια πολίτη που επιχαίρει γιατί καίγονται οι αστυνομικοί με μολότοφ και για την πάντως περιμένω κύριε Ρουσόπουλε πού θα πάτε τον κατώτατο μισθό γιατί προσέξτε, λοιπόν, προσέξτε λιγάκι, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Να, είναι αυτό το ανέκδοτο, το ξέρετε, έτσι, έτσι να ανάψουμε κανένα φως για να οργανωθούμε. Λοιπόν, είναι και αργά, άρα μπορώ να το πω. Λοιπόν, λέω το εξής, κύριε Ρουσόπουλε. Ο κόσμος που μας βλέπει θέλει να μάθει. 650 ευρώ ο κατώτατος μισθός σήμερα. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, τουλάχιστον από το ρεπορτάζ αυτό προκύπτει, αλλά αν έχετε άλλα στοιχεία μου τα λέτε. Η αγορά δεν έχει υποστεί κάποιον σεισμό όπως προδιαγράφατε ως Νέα Δημοκρατία ότι θα συμβεί. Μάλλον όχι τόσο η Νέα Δημοκρατία όσο ο Σύνδεσμος Ελληνικών. Μια χαρά και η Νέα Δημοκρατία τα ίδια έλεγε. Τα ίδια έλεγε, λοιπόν, κύριε Κοτρότσο. Θα μας έπεφτε ο ουρανός στο κεφάλι. Έχει εφαρμοστεί, Σεραφείμ. Βεβαίως έχει εφαρμοστεί. Αυτό που ρωτώ λοιπόν. Γιάννη μου, Γιάννη μου. Μην και δεν μας έπεφτε ο ουρανός στο κεφάλι. Μην κάνουμε ένα στον άλλον. Αυτό είναι καλό, Υπουργέ. Κύριε Ζανακόπουλε, ρωτώ τον κύριο Ρουσόπουλο. 650 ευρώ. Εσείς τι λέτε, ναι στα 650 ευρώ, αν γίνεται κυβέρνηση θα πάει παραπάνω και επίσης οι αναγκαίες προσλήψεις στο δημόσιο, υγεία, δικαιοσύνη, εκπαίδευση, με το ένα προς ένα δεν βγαίνουν. Τι θα κάνετε. Ξεκινάω από το τελευταίο. Εάν είχατε παρακολουθήσει το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας για την υγεία, θα διαπιστώνατε ότι δια του στόματος του Προέδρου μας, του κ. Μητσοτάκη, ετέθη το ζήτημα των αναγκών που υπάρχουν στα νοσηλευτικά μας ιδρύματα, στα νοσοκομεία, και ότι εκεί θα καλύψουμε το μεγαλύτερο ποσοστό των αναγκών πάρα πολύ σύντομα. Δεν υπάρχει ένα προς ένα εκεί πέρα λοιπόν. Σε ζητήματα όπως είναι η υγεία, όπως είναι η παιδεία, εμείς θα καλύψουμε τις θέσεις που χρειάζεται, έτσι ώστε αυτό, να αναπληρώσουμε, ομολογώ, να αναπληρώσουμε δεν τα το τεράστια προβλήματα ότι αλλάζει το ένα προς ένα. Κύριε Κοτρότσε. Ξαναλέω, εις ό,τι αφορά τα ζητήματα της υγείας στα νοσοκομεία μας, όπου δυστυχώς οι πολίτες ταλαιπωρούνται, όπου δεν υπάρχουν νοσοκόμοι, όπου δεν υπάρχουν γιατροί, όπου δεν υπάρχουν καλά-καλά γάζες και πρέπει να καλέσει ο άλλος από το σπίτι του το συγγενή του να του φέρει ιατρικό και φαρμακευτικό υλικό, εκεί θα δοθεί μεγάλη προτεραιότητα. Πάω στο δεύτερο θέμα. Το δεύτερο θέμα που αναφέρατε για το πού θα πάει ο κατώτατος μισθός. Εμείς δεν παίζουμε στη λογική. Άρα δεν οποία... ισχύει, συγγνώμη που δεν παίζουμε στη λογική. Δεν ισχύει το ένα προς ένα, λέτε. Απάντησα ότι στο πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας δεν για ισχύει την το υγεία ένα προς ένα. Ετέθη προτεραιότητα, ναι, ότι θα καλυφθούν όσο περισσότερες θέσεις γίνεται στον τομέα εκείνο που αφορά τη ζωή του Έλληνα πολίτη. Με δεδομένο το ένα προς ένα όμως το σύνολο. Που πληρώνει ο Έλληνας πολίτης για να έχει νοσηλεία, για να έχει ασφάλιση, για να έχει κοινωνική ασφάλιση, την οποία δυστυχώς εσείς την έχετε στερήσει στην πράξη με όλα αυτά τα οποία έχετε κάνει, έτσι ώστε να ανταπεξέλθουμε στις ανάγκες που έχουν οι Έλληνες πολίτες. Σε ό,τι αφορά τώρα το μισθό. Ο ΣΥΡΙΖΑ μας μιλούσε για 751 κατώτατο μισθό και τον έφτασε 360 και τώρα επέρεται με τα 600 ευρώ. Εμείς λοιπόν στη λογική αυτή δεν μπαίνουμε για ένα πολύ απλό λόγο. Ξαναείπα και προηγουμένως ότι ο ΣΥΡΙΖΑ κάνει μια πολιτική φτώχειας, μια πολιτική επιδομάτων. Δεν είναι η πολιτική των επιδομάτων που θα σώσει τον Έλληνα πολίτη. Αυτό που θα βοηθήσει πραγματικά τη χώρα και την ελληνική οικονομία είναι η προσέλκυση επενδύσεων, επενδύσεων που δεν ήρθαν δυστυχώς. Είναι ένα άλλο φορολογικό περιβάλλον το οποίο δεν θα σκοτώνει τον Έλληνα φορολογούμενο και δεν θα σκοτώνει όπως έχει κάνει τα τελευταία 4 χρόνια όλες τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Το 650 θα το κρατήσετε ή θα το αυξήσετε ή θα το μειώσετε. Πάντως τερτύπια του τύπου δουλεύει 2 μήνες και τον θεωρούμε ενεργό πολίτη και όχι άνθρωπο. Δεν θα τα κάνουμε. Κύριε Ρουσόπουλε, τώρα είστε τόσο έμπειρος. Μπορεί να μην σας ικανοποιεί η απάντησή μου, κύριε Κοτρότσα, αλλά σας λέω. Δεν είναι απάντηση. Όταν έχω εκ δεξιών μου τον εκπρόσωπο της κυβέρνησης που ως αντιπολίτευση μας έλεγε 751 ευρώ. 360 και τώρα παίρνετε για τα 600, σας απαντώ ότι εκεί που έχει φτάσει η οικονομία, εμείς θα κάνουμε πάντη δυνατόν, αλλάζοντας πολύ γρήγορα, τον πρώτο και όλος μήνα, τους φορολογικούς συντελεστές, να προσελκύσουμε δυναμικούς επενδυτές στην αγορά, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να δώσουμε δουλειές. Όπως το 2013, δουλειές δεν γίνονται. Πάντως είναι... Δουλειές δεν δίνονται. Όπως δώσανε δουλειές το 2013 και το 2014, που φτάσαμε 28% ανεργία. Λοιπόν, ακούστε. Αυτή είναι fake. Πάντως αυτοί που ακούνε, κύριε Ρουσόπουλε, αυτοί που ακούνε, δεν έχουν καταλάβει. Ενδεχομένως κάποιοι να πιστεύουν ότι θα το μειώσει το 650. Όχι δα. Αφού δεν λέτε αν θα το κρατήσετε ή αν θα το αυξήσετε. Αυτό και αν είναι fake news. Δεν καταλαβαίνω πώς το βγάζετε αυτό το συμπέρασμα, κύριε Λέω Πατρόφε. Κάποιοι. Σας είπα. Μα όταν σας ρωτώ εάν θα το κρατήσετε ή αν θα το αυξήσετε. Τραπέζι, δεν μου απαντάτε. Ο οποίος άλλα δήλωνε και άλλα έκανε. Λέω.
εν σχέση με τον αντιπαρατηθόμενο κ. Τζανακόπουλο στο ίδιο τραπέζι εδώ, ο οποίος άλλα εδήλωνε και άλλα έκανε. Ναι. Σας λέω ότι εμείς αυτό που θα κάνουμε είναι ότι θα αλλάξουμε τελείως το περιβάλλον το οικονομικό, διότι μόνο έτσι μπορείς να κάνεις δουλειά, μόνο έτσι μπορείς να δώσεις δουλειά και μόνο έτσι μπορείς να δημιουργήσεις προοπτικές ανάπτυξης. Είναι δυνατόν να θεωρούμε ότι το να κρατήσουμε έναν μισθό στα 650 ευρώ είναι το ικανοποιητικό, μπορεί να ζήσει κανένας με αυτό το ποσό? Προφανώς όχι. Δεν μπορεί, αλλά να ζήσει ας ξεκινήσουμε από κάπου. Κύριε, δεν υπήρχε, κύριε λοιπόν, θα μου επιτρέψετε όμως μια παρέμβαση. Ναι, και θα πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα. Αυτό μου θυμίζει το ανέκδοτο που λέει πως κάνεις μια μικρή περιουσία, ξεκινάς από μια μεγάλη. Όχι, κύριε Κοτρότσε. Αυτό το οποίο έγινε μέχρι σήμερα και το οποίο κατέστρεψε, ξαναλέω, τον παραγωγικό ιστό της χώρας, δεν θα συμβεί την επόμενη μέρα των εκλογών. Τον πρώτο κιόλας μήνα θα αλλάξει το φορολογικό περιβάλλον. Ναι. Ξέρετε κάτι, το έχω πει και με αφορμή το θέμα το Σκοπιανό, το Μακεδονικό. Η κυβέρνηση τώρα βλέπετε, πίστευε, θα μου ανοίξετε πάλι άλλο θέμα. Είπαμε αφορμή. Θα πάμε μετά. Η κυβέρνηση αυτό που πίστευε το έκανε σε τρεις μήνες. Η κυβέρνηση αυτό που δεν πιστεύει, δηλαδή την ελεύθερη οικονομία και την ελεύθερη αγορά, ωραία. Το χτυπάει. Μία απάντηση σύντομη, κύριε Τζανακόπουλε, και πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Επιτρέψτε να κάνω τρία σχόλια. Το πρώτο σχετίζεται με το δημόσιο τομέα. Η Νέα Δημοκρατία στο πρόγραμμά της έχει πει ότι θέλει να επαναφέρει τον κανόνα αποχωρήσεων προσλήψεων στο 1 προς 5, ενώ αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο 1 προς 1. Με αυτή την έννοια θα επιστρέψουμε στη λογική των 5 αποχωρήσεων, μία πρόσληψη. Την ίδια στιγμή θέλει, με τρόπο τον οποίο η ίδια η Νέα Δημοκρατία ξέρει πώς θα το κάνει αυτό, να ενισχύσει, υποτίθεται, την εκπαίδευση και την υγεία, που πότε διαλύθηκαν στη χώρα, ακριβώς όταν ίσχυσε το 1 προς 5 και οδηγηθήκαμε στην κατάρρευση του Εθνικού Συστήματος Υγείας, για το οποίο θα έπρεπε να ξέρετε, κύριε Ρουσόπουλε, ότι η κυβέρνηση η οποία κατάφερε να το ξαναστήσει στα πόδια της, έχοντας ενισχύσει και με ιατρικό προσωπικό και με νοσηλευτές και με διοικητικό προσωπικό τα νοσοκομεία της χώρας, είναι η σημερινή κυβέρνηση, σε αντίθεση με την κατάσταση του χάους και της διάλυσης, διότι εσείς θέλετε να ξεχάσουμε κιόλας αυτά τα οποία ζήσαμε από το 2008 μέχρι το 2015. Επειδή λέτε ότι στα νοσοκομεία σήμερα λείπουν βασικά φάρμακα, βασικά εργαλεία, βασικά εργαλεία, γιατροί και νοσηλευτές. Αυτή τη στιγμή στα ελληνικά νοσοκομεία, αυτή τη στιγμή, η κατάσταση σε σχέση με την κατάσταση που παραδώσατε το 2015 είναι η μέρα με τη νύχτα. Όχι, είναι καλύτερη. Προφανώς έχουμε διαφορετική αντίληψη για το τι είναι μέρα και αυτό τι είναι νύχτα. Πάντως όλοι έχουμε φίλους γιατρούς και μιλάμε, έτσι έχουμε εικόνα όλοι. Πάντως η ουσία είναι ότι στη στόμη γιατροί δεν θέλαν να πάνε, κύριε Υπουργέ. Τώρα αυτό είναι άλλο θέμα. Μισό λεπτό. Επιτρέψτε μου όμως. Μισό λεπτό. Όχι, όχι, όχι. Εδώ επιτρέψτε μου. Με πιέζουν από το κοντρόλ για διάλειμμα. Μην ανοίγετε θέματα. Είπαμε να κάνει μια απάντηση, να δώσει μια απάντηση. Είναι τουλάχιστον προκλητικό η παράταξη η οποία σε μία νύχτα. Σε μία νύχτα πήγε τον κατώτατο μισθό από τα 750 ευρώ μεικτά στα 510 μεικτά για τους νέους και στα 586 μεικτά για όλους τους υπόλοιπους, να μας λέει ότι ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ που δημιούργησε τη συνθήκη των εργαζομένων των 360 ευρώ. Βέβαια, ξέρετε ποια είναι η συνθήκη των 360 ευρώ. Εσείς, κύριε Ρουσόπουλε, εσείς τους φέρατε. Εσείς κάνατε. Σας το απέδειξα με όλα τα στοιχεία. Εκείνα τα οποία δεν θέλετε να διαβάσετε. Φτιάχνουν μισθό μερικής απασχόλησης 350 ευρώ. Δεν απαντήσατε καθόλου στο ότι όταν δουλεύει κάποιος δύο μήνες τον θεωρείται εργαζόμενο για ένα χρόνο. Είναι ο μισθός που εσείς φτιάξατε. 2012 και εμείς προχωράμε βήμα-βήμα για να ενισχύσουμε τους εργαζόμενους, για να ενισχύσουμε τους ανθρώπους του Μόχθου, αυτούς που εσείς μέσα σε μια νύχτα οδηγήσατε σε μειώσεις από 24% μέχρι 32%. Έστε. Αυτά. Λοιπόν, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Όταν επιστρέψουμε, θα έχουμε μαζί μας και τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, τον κύριο Νίκο Μαρατζίδη, για να μπούμε, Γιάννη και Γιάννη, να συζητήσουμε πολιτικά πλέον ζητήματα εν ώψη των ευρωεκλογών, αλλά και εν ώψη των εθνικών εκλογών, που πολλοί έχουν την, κάποιοι μάλλον έχουν την αίσθηση ότι μπορεί να είναι και νωρίτερα από τον Οκτώβριο, ενώ ο Πρωθυπουργός και η κυβέρνηση επιμένει ότι θα εξαντλήσει τη θητεία της. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε.